Λοιπόν, αγόρια και κορίτσια, δεν ξέρω άμα δουλέψει. Πιστεύω ότι δουλεύει, το κάνω 2 μέρες. Παίρνω 400 plus, δεν ξέρω γιατί παίρνω πάνω από 400.000 πόντους την ημέρα. Λοιπόν, για πάμε. Λοιπόν, τι έχουμε τώρα, έχουμε USDC. Αφού έχουμε βγάλει από liquidity pool, επειδή κάθε μέρα τέτοια χιλιάρικα δεν φτάνουν, χαλάμε ένα liquidity πιο απ' όλα, να χαλάσουμε αυτό. Όχι, λάθος. Liquidity. Χαλάω αυτό κάτω, γιατί αυτά δύο δίνουν επί 20 πόντους, το δεύτερο και το τελευταίο. Αλλά αυτό αν πάρεις τα SR2 USD και τα κάνεις stake για να τα ξεστακάρεις θέλει 3 μέρες νομίζω, οπότε τώρα που τα έβγαλα τα ξεστάκαρα, μετά θα τα βάλω στο δεύτερο επειδή είναι πολύ πιο γρήγορο. Τώρα πάμε. Δίνουμε τα USDC. Παίρνουμε R2 USD. Με τον τρόπο που το κάνω, όχι απλά δεν μου τρώει, μου δίνει και μερικά USDC σε κάθε συναλλαγή. Εδώ δεν παίρνουμε πόντους γιατί δεν έχουμε τα R2. Η πόντι είναι επί 10 στο buy sell. Ωραία, τι έγινε? Confirmed, πάμε. Τώρα παίρνουμε το R2 USD, swap R2. Πάμε εδώ. Το γυρνάμε. Swap R2, να πάρουμε R2. Αυτή η συναλλαγή μετράει. Σαν 8.500. Sorry για τον ήχο, δεν μπορώ να γράψω την οθόνη τώρα. Μετά το R2 που πήραμε, γράψαμε μία συναλλαγή. 8.500 τζίρο. Πάμε εδώ. R2. Ξανά USDC. Άλλα 8.500. 3 μέρες όχι απλά δεν μου τρώει στην αλλαγή, αλλά μου δίνει κιόλας 40-50 δολάρια την ημέρα. Confirmed πάει και αυτό. Και τώρα ξανά στο σημείο 0. Κάναμε 2 συναλλαγές που μετράνε στο Zero. USDC, trade. Τα γυρνάμε σε R2 γυρίζεται πάλι. Και την ίδια λούπα. Αν έχεις 8 χιλιάρικα στη συναλλαγή θες 6.848. Με 6 λούπες είσαι κομπλέ. Αυτά δεν ξέρω να βοηθήσει.